1ης Φεβρουαρίου κορυφώνονται το Σάββατο οι εορταστικές εκδηλώσεις για τα 102 χρόνια από την απελευθέρωση των Ιωαννίνων από τον τουρκικό ζυγό. Τις εκδηλώσεις δεν θα τιμήσει φέτος μετά από πολλά χρόνια ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, ενώ υποβαθμισμένη είναι και η κυβερνητική εκπροσώπηση, καθώς θα παρήσεται ο Υφυπουργός Εθνικής Άμυνας Νίκος Τόσκας. Οι εορταστικές εκδηλώσεις που συνδιοργανώνουν η Περιφέρεια Υπήρου και ο Δήμος Ιωαννιτών είχαν ως επίκεντρο σήμερα τη Δημοτική Ενότητα Μπυζανίου. Στις 10.30 το πρωί πραγματοποιήθηκε η καθιερωμένη επίσκεψη στα οχυρά Μπυζανίου με τοπογραφική και ιστορική ενημέρωση, ενώ στη συνέχεια τελέστηκε επιμνημόσυνη δέηση και κατάθεση στεφάνων στο τύμβο Μπυζανομάχων. Ο αντιδήμαρχος του Δήμου Ιωαννιτών Μάστος Δημητρίου. Διοικητής της Οκτωής Ναδελφίας. Διοικητής Περιφερειακής Πρεσβευτικής Διοίκησης Υπήρου. Και φέτος πραγματοποιήθηκε εκδήλωση μνήμης και κατάθεση στεφάνων στη θέση εικονίσματα της τοπικής κοινότητας Μανολιάσας στα μνημεία των πεσόντων του ελληνικού στρατού και των εθελοντικών σωμάτων από όλη την Ελλάδα και την Κύπρο και των πεσόντων Μανιατών. Παρόντες μεταξύ άλλων στην εκδήλωση ο αντιπεριφερειάρχης Γιάννης Καραμπίνας, ο δήμαρχος Τόμας Μπέγκας και ο πρίτανης του Πανεπιστημίου, οι οποίοι κατέθεσαν στεφάνι στα μνημεία. Ξεχωριστό χρώμα στις εκδηλώσεις έδωσε και φέτος πολυάριθμη αντιπροσωπεία του Δήμου Ανατολικής Μάνης με παραδοσιακές στολές και τους καθιερωμένους στη μνήμη των προγόνων τους που χάθηκαν στις μάχες για την απελευθέρωση των Ιωαννίνων. Ερχόμαστε κάθε χρόνο εδώ να τιμήσουμε τους πεσόντες Μανιάτες, τα αδέρφια μας που χαθήκανε στον πόλεμο, γιατί να είμαστε εμείς αυτή τη στιγμή ελεύθεροι και ειδικότερα τώρα που ζούμε τόσο σημαντικές και δύσκολες στιγμές για τη ζωή, ειδικά η νεότερη γενιά. Είμαστε εδώ να τιμήσουμε τα κόκαλά τους. Ερχόμαστε κάθε χρόνο να ταμίσουμε και τα Ιωάννινα, παρευρισκόμαστε στην παρέλαση. Ήρθαμε απλά να τους ανάψουμε λίγο λιβάνι για να τους δείξουμε ότι δεν τους ξεχνάμε. Ομολογουμένως, πιστεύουμε ότι οι Μανιάτες, όπου και να έχει χρειαστεί, στα Γιάννα, στην Κρήτη, αλλά και γενικότερα όπου τους έχει ζητηθεί να συμμετέχουν, αλλά τις περισσότερες φορές πολέμησαν εθελοντικά. Πάντα εθελοντές. Χαιρόμαστε ιδιαίτερα, η δύναμή μας βγαίνει από τα παιδιά που μας ακολουθούν, που άφησαν το σχολείο, υποχρεώσεις άλλες, το σχολείο κυρίως, και είναι μαζί μας. Πάρα πολλά παιδιά. Αυτά μας δίνουν δύναμη. Θα συνεχίσουμε. Εθελοντές ήταν παντού σε όλα τα μέρη της πατρίδας και τα σύνορα για τη Μάνη, για την Δωρική Φυλή. Τα σημερινά σύνορα της πατρίδας τα θεωρούμε προσωρινά. Να φτάσουμε ακριβώς εκεί που ήταν η πατρίδα που μας έδωσαν νεκροί, βέβαια, αυτές τις επιταγές, αυτές τις εντολές.
που ακολουθούσαν τις κύρουνοι μας επιθόμενοι, τις εντολές των αρχαιότερων, των παλαιότερων Ελλήνων. Εμείς συνεχίζουμε. Προσπαθούμε μέσα από αγώνες και θυσίες, βέβαια και εμείς. Κάθε χρόνο θα είμαστε παρόντες. Πάτε. Το 8ο Σύνταγμα, πολέμησε εδώ, πήραν τους λόφους προφήτη Λία, Τσούκα, Αϊτοράχη, τη μεγάλη μάχη στο Καστίν, τελευταία νικηφόρα μάχη. Όσοι έμειναν του 8ου Συντάγματος μαχητέ, που οπωσδήποτε ήταν από 1500 και περισσότεροι, είχαν μείνει 120. Είναι αυτοί που παρέλασαν. Τίμησανε και τον αρχιστάτηγο του Κωνσταντίνου που μπήκαμε στα Γιάννενα. Ο εθελοντισμός είναι αυτό το οποίο κάνει την πατρίδα μας ελεύθερη. Και πρέπει να την συνεχίσουμε και να τον δίνουμε τον αγώνα εθελοντικά πάντα. Χωρίς να προσδοκούμε τίποτα. Οι εκδηλώσεις συνεχίζονται αύριο Παρασκευή στις 9.30 το πρωί με τρισάγιο και κατάθεση στεφάνων στο στρατηγείο πολέμου 1912-1913 στο Εμίνα Γά. Θα ακολουθήσει στις 11 ποιμνημό συνειδέηση και κατάθεση στεφάνων στο ιερό Μπιζανομάχων, ενώ στις 12 και 4 τελετή στη μνήμη των 6 παλικαριών που έπεσαν στο λόφο της Δουρούτης, την παραμονή της απελευθέρωσης της πόλης και κατάθεση στεφάνων. Η ημέρα θα κλείσει με την καθιερωμένη πανηγυρική εκδήλωση του Δήμου στο Πνευματικό Κέντρο. Στις 7 το απόγευμα θα γίνει ο χαιρετισμός του Δημάρχου και αμέσως μετά ομιλία από τη Μαρία Ζουμπούλη, καθηγήτρια των ΤΕΙ Άρτας, με θέμα «Το βλέμμα που μας αφορά». Η εκδήλωση θα κλείσει μουσικά με τη στρατιωτική μουσική Γάμα Σώματος Στρατού Θεσσαλονίκης και στις 8 το βράδυ παρευρισκόμενοι θα ξαναγηθούν στην έκθεση αρχιακού και φωτογραφικού υλικού Φιλαρμονική Δήμο Ιαννητών, μια ιστορία δύο αιώνων στον εκθεσιακό χώρο Βασιλείου Πυρσινέλα. Το Σάββατο η ημέρα θα ξεκινήσει με εορταστικό πρωινό με τη συμμετοχή της Φιλαρμονικής του Δήμου και της μπάντας της 8ης Μεραρχίας. Θα ακολουθήσει στις 10 και 4 δοξολογία στον Ιερό Μητροπολιτικό Ναό και στις 11 παρα 10 κατάθεση στεφάνου από τον εκπρόσωπο της κυβέρνησης στο Ιερό Μπιζανομάχων. Στις 11.30 θα πραγματοποιηθεί η παρέλαση πολιτικών και στρατιωτικών τμήματων, ενώ θα ακολουθήσει στις 12.30 συναυλία επίδειξη από την μπάντα επιδείξεων της στρατιωτικής μουσικής Γάμα Σώματος.